Hi there. I'm Pavlos Pavlidis from Thessaloniki, Greece. I'm a certified Reiki master in Komi Reiki Do and Sensei Reiki Do. And I have created my version of quantum healing, quantum reconstruction healing method. This is the new video on daily energy forecast of high energy hours of the day. And it is for the 1st of March. The first strong peak of energy of the day will start at 3 p.m. and it will last to 5 p.m. 2 full hours. 3 p.m. to 5 p.m. And the second one from 10:50 to 11:50 p.m. 10:50 to 11:50 p.m. Remember to keep a peaceful state of mind while these high in energy hours are active. Being relaxed, it always helps us to remain in the flow of energy and have the best results in our meditations and energy practices. Stay grounded by having your feet on the ground or in meditation position where you will feel and be relaxed. If we want the energy we receive from these strong hours to boost our efforts, we have to lead it to the root chakra, the base chakra, and from there to the ground. That's the best way to make it materialize fast and in the best way. Since we have set our intentions on our targets, we transmit them to the higher levels of the sphere. And from there they bounce to the around energy field and back to the ground to become materialized. So we are like antennas, sending and receiving, and having our energy bodies grounded is very important. That's all for today's daily energy forecast. I live in Greece, meaning that I am at Athens time zone. The hours I give you, you will have to convert them to your time zone. In the description below, I have a time converter link for you to find your region's time zone for these special hours. And since you like the content of my videos, remember to subscribe, press the like button and share them with everyone you think that's interested or will benefit from them. Also, select all notifications to stay tuned on daily energy forecast for other special videos that have to do with other universal energy events like quantum leaps of the planet more. Stay safe, take care, see you tomorrow. Γεια σας, είμαι ο Παύλος Παυλίδης από τη Θεσσαλονίκη. Πιστοποιημένος Reiki Master στις σχολές Ιαπωνικής δασκαλίας Reiki, Komio Reiki Do και Sensei Reiki Do, και έχω δημιουργήσει τη θεραπευτική μέθοδο κβαντικής ανοικοδόμησης, τη δική μου εκδοχή πάνω στην κβαντική θεραπεία. Αυτό είναι το νέο βίντεο για την ημερήσια ενεργειακή πρόβλεψη των ορών υψηλής ενέργειας της ημέρας και είναι για την 1η Μαρτίου και καλό μήνα να έχουμε. Η πρώτη ισχυρή ενεργειακά στιγμή της ημέρας θα ξεκινήσει από τις 3 το μεσημέρι και θα φτάσει έως τις 5 το απόγευμα. 2 γεμάτες ώρες. Από τις 3 το μεσημέρι έως τις 5 το απόγευμα. Και η δεύτερη δυνατή ενεργειακά στιγμή θα ξεκινήσει 11 παρά 10 το βράδυ μέχρι 12 παρά 10. 11 παρά 10 έως 12 παρά 10. Θυμηθείτε να διατηρείτε μια ήρεμη νοητική κατάσταση όσο αυτές οι ώρες υψηλής ενέργειας είναι κυρίαρχες. Με το να είμαστε χαλαροί μας βοηθάει να παραμένουμε στη ροή της ενέργειας και να έχουμε τα καλύτερα αποτελέσματα στους διαλογισμούς και στις ενεργειακές πρακτικές μας. Φροντίζουμε να μένουμε γειωμένοι, έχοντας τα πόδια μας στο έδαφος ή σε κάποια άλλη θέση διαλογισμού όπου θα είμαστε και θα νιώθουμε χαλαροί. Αν θέλουμε η ενέργεια που λαμβάνουμε από αυτές τις δυνατές ώρες να τονώσει τις προσπάθειές μας στο μέγιστο, πρέπει να τις οδηγήσουμε στο τσάκρα της ρίζας και από εκεί στο έδαφος.
Αυτός είναι ο καλύτερος τρόπος για να υλοποιηθεί γρήγορα και με τον καλύτερο τρόπο. Από τη στιγμή που έχουμε θέσει τις προθέσεις μας και τους στόχους μας, τα εκπέμπουμε στα υψηλότερα επίπεδα της ατμόσφαιρας και από εκεί αναπηδούν στο γύρο πεδίο και πίσω στο έδαφος για να υλοποιηθούν. Είμαστε κεραίες που εκπέμπουμε και λαμβάνουμε. Επομένως, το να έχουμε την ενέργεια και το σώμα μας γειωμένα είναι πάρα πολύ σημαντικό. Αυτά όσον αφορά τη σημερινή ημερήσια πρόβλεψη ενέργειας. Εφόσον σας αρέσει το περιεχόμενο των βίντεο μου, θυμηθείτε να εγγραφείτε, πατήστε like και μοιραστείτε τα με όλους όσους πιστεύετε ενδιαφέρονται και θα ωφεληθούν από αυτά. Επιλέξτε επίσης όλες τις ειδοποιήσεις για να μείνετε συντονισμένοι στην ημερήσια πρόβλεψη ενέργειας για έκτακτα βίντεο που έχουν να κάνουν και με άλλα παγκόσμια ενεργειακά συμβάντα όπως τα πλανητικά κβαντικά άλματα, αλλά και άλλα. Να είμαστε καλά, αύριο ξανά με το καλό, για χαρά!